εξουσίας. Αυτό βιώνουμε σήμερα. Πολλοί μίλησαν για βαρύ οπλισμό, για τάγκς έξω από τη Βουλή, για προσπάθεια κατάλυσης του πολιτεύματος, μέχρι και για εσχάτη προδοσία. Για αυτά θα μας μιλήσουν οι επόμενοι ομιλητές, οι οποίοι έζησαν από πρώτο χέρι τις παράνομες διώξεις. Αυτοί οι οποίοι εκδιώχθηκαν πληρώνοντας το τίμημα να είναι απροσκύνητοι εθνικιστές. Αυτοί οι οποίοι η ασυλία τους ήρθε μέσα στη Βουλή, στηριζόμενοι σε ψευδομαρτυρίες και σε ασήμαντα περιστατικά. Καλώ λοιπόν στο βήμα τον πρώτο ομιλητή, τον συναγωνιστή και βουλευτή Ηλιόπουλο Παναγιώτη. Συναγωνιστές και συναγωνιστές, είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα να βρίσκομαι σήμερα εδώ και να ανοίγω αυτή τη μεγαλειώδη εκδήλωση. Και εγώ δεν το περίμενα ότι θα είμαστε τόσοι πολλοί σήμερα. Μακάρι να βλέπατε αυτό που βλέπω εγώ. Απ' άκρη σ' άκρη έχουμε γεμίσει όλο τον δρόμο. Η Χρυσή Αυγή είναι εδώ! Η Χρυσή Αυγή είναι εδώ και θα είναι για όλο το υπόλοιπο του αιώνα. Ήρθαμε για να μείνουμε και δεν θα κάνουμε τη χάρη σε κανέναν. Είμαστε εδώ, δεν μας τρομάζουν οι φυλακές και ξέρετε γιατί δεν μας τρομάζουν οι φυλακές? Γιατί έχουμε το δίκιο με το μέρος μας. Εάν κάποιος από εσάς είχε και την παραμικρή αμφιβολία ότι κάποιος από εμάς έχει κάνει το παραμικρό, δεν θα ήσασταν σήμερα εδώ. Όλοι γνωρίζουν ότι είμαστε παντελώς αθώοι. Απλά ξέρετε ποια είναι η διαφορά? Ότι κάποιοι χερέκακα μέσα τους χαίρονται που οι εθνικιστές φορούν χειροπέδες. Και αυτοί όμως, να είστε σίγουροι ότι το γνωρίζουν. Ακόμα και οι τηλεδικαστές μας γνωρίζουν ότι είμαστε αθώοι. Απλά μας θέλουν μέσα. Όπως και να έχει, είτε μέσα είτε έξω, εμείς θα αγωνιζόμαστε για την πατρίδα μας. Υπάρχουν στιγμές που σκέφτεσαι και λες, αξίζουν όλα αυτά. Κι όμως, όταν βλέπω σήμερα εσάς όλους εδώ και χιλιάδες άλλους που είναι και παρακολουθούν από το διαδίκτυο τη συγκέντρωσή μας γιατί για κάποιο λόγο δεν μπορούσαν να έρθουν, λες πραγματικά αξίζει. Κάθε φοιτητής της νομικής μόλις μπαίνει την πρώτη μέρα που μπαίνει στη σχολή, διδάσκεται το εξής ιερό, το τεκμήριο της αθωότητας. Λοιπόν, εδώ στην Ελλάδα έχει εφευρεθεί μόνο για τους χρυσαυγίτες ένας καινούριος νομικός όρος. Ξέρετε ποιος είναι αυτό? Το τεκμήριο της ενοχής. Εμείς οι χρυσαυγίτες είμαστε ένοχοι μέχρι αποδείξεως του εναντίου και όχι αθώοι όπως ο υπόλοιπος κόσμος σε όλο τον πλανήτη. Μας βλέπετε για εγκληματίες, μας βλέπετε για εγκληματίες. Υπάρχει περίπτωση ένας από εμάς να έχει κάνει οτιδήποτε? Όχι. Το μόνο μας έγκλημα είναι ότι αγαπάμε την πατρίδα μας και θα συνεχίσουμε να την αγαπάμε. Δεν μας πτωεί τίποτα. Μας έχουν φορτώσει το μισό ποινικό κώδικα της Ελλάδος. Νομίζω εγώ δεν κατηγορούμε ακόμα για την δολοφονία του Καποδίστρια. Μέχρι να πάω όμως στον ανακριτή μπορεί να κατηγορηθώ και γι' αυτό. Γιατί μπορεί να φέρω από τους προγόνους μου καμιά ευθύνη. Δεν πειράζει όμως. Είμαστε μόνοι μας, δεν μας παίζει κανένας. Δεν έχουμε βήμα πουθενά, οπότε πρέπει μεταξύ μας, στα σχολεία, στις δουλειές μας, στις οικογένειές μας, στους φίλους μας, να μεταδίδουμε αυτά που πιστεύει η Χρυσή Αυγή. Αυτά που πιστεύει η Χρυσή Αυγή δεν είναι ούτε κατάλυση πολιτεύματος, ούτε οι άλλες οι μπουρδες που λένε θα μπούμε με τα τάγκ στη Βουλή. Είναι δυνατόν? Κατεβαίνουμε τόσα χρόνια σε εκλογικές αναμετρήσεις και θα θέλαμε να μπούμε με τάγκ στη Βουλή. Αυτά είναι σαχλαμάρες, είναι αηδίες, είναι γελοιότητες και το έχει καταλάβει όλος ο ελληνικός λαός. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω, να σας προσκαλέσω για την ακρίβεια, γιατί δεν χρειάζεται να παρακαλέσουμε κανέναν, να είσαστε δίπλα στο νόμιμο πολιτικό αγώνα της Χρυσής Αυγής. Την πρώτη μέρα που ο συναγωνιστής Μίχος, το λέω και θα
το λέω πάντα για όλη μου τη ζωή. Ο συναγωνιστής Μίχος βγήκε από τη Γαζά και ήρθε στα γραφεία στη Μεσογείο και τον αγκάλιασα και τον φιλούσα μια ώρα, μου λέει το εξής. Μου λέει, το δίκιο επιστρέφει στον τόπο του. Έτσι θα κλείνω κάθε ομιλία. Είμαστε αθώοι, το δίκιο θα επιστρέψει στον τόπο του. Ζήτω η Ελλάδα! Ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Μαζί με τον συναγωνιστή Ηλιόπουλο διώκεται και έχει έρθει η ασυλία του επόμενου ομιλητή, του συναγωνιστή και βουλευτή Γερμηνή Γεώργιου, για συμμετοχή και διεύθυνση σε κλιματική οργάνωση. Ελλάδα σε πουλάνε, τους ξένους προσκυνάνε! Ελλάδα σε πουλάνε, τους ξένους προσκυνάνε! Ελλάδα σε πουλάνε, τους ξένους προσκυνάνε! Φίλοι και φίλες της Χρυσής Αυγής, αν νομίζουν σήμερα ότι κάνουμε το πολιτικό μνημόσυνο της Χρυσής Αυγής, γελιούνται. Αν νομίζουν ότι κλαψουρίζουμε, επειδή τρεις πατριώτες, εθνικιστές, στυλοβάτες του εθνικού κινήματος, ο αρχηγός μας, ο Χρήστος ο Παπάς, ο Γιάννης ο Λαγός, βρίσκονται πίσω από τα κελιά, αυτό που θέλω να σας πω είναι να χαμογελάτε. Να χαμογελάτε μπροστά στα μούτρα όλων αυτών των ανθρώπων πολιτικού συστήματος. Δεν θα μας σταματήσουνε. Η σημερινή ημέρα από αυτήν εδώ τη μέρα, τη σημερινή και από αυτό εδώ το βήμα, σας καλώ όλους να κηρύξουμε τη νέα μας εκλογική αναμέτρηση μαζί τους. Είτε αυτές λέγονται εθνικές εκλογές, είτε δημοτικές, είτε Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Από αυτήν εδώ τη μέρα, από αυτό εδώ το γραφείο, ξεκινάμε τον αγώνα των Ελλήνων εθνικιστών του ελληνικού κινήματος Χρυσής Αυγής για να ξεβρωμίσει ο τόπος από αυτά τα λαμόγια που έτρεξαν να αθωώσουν τη λίστα Λαγκάρντ. Έτρεξαν να αθωώσουν τις μίζες των υποβρυχίων. Και να σας πω κάτι, περιμέναμε το χτύπημά τους, το περιμέναμε. Και ξέρετε γιατί? Γιατί μας κυνηγάνε. Γιατί το κίνημά μας, το κίνημα των Ελλήνων εθνικιστών, είπε αλήθειες μέσα στο ελληνικό κοινοβούλιο, μέσα σε αυτό το ναό της δημοκρατίας. Μέσα από χιλιάδες ερωτήσεις που κάναμε, που έκαναν οι βουλευτές μας, που είπαν ακριβώς τη ρίζα του προβλήματος, που το ονοματίσανε, από εκατοντάδες επίκαιρες ερωτήσεις, που ήρθαμε πρόσωπο με πρόσωπο με τους υπουργούς και είπαμε αυτό είναι λάθος, αυτό είναι λάθος, αυτό είναι λάθος. Και το μόνο που κάνανε, γιατί δεν μπορούσαν να έχουν αντιπαράθεση με το λόγο της αληθείας, με το καθαρό πρόσωπο των εθνικιστών βουλευτών μας, ήταν να σκύβουν το κεφάλι ή να απαντούν περί αορίστων απαντήσεων. Αυτοί ήτανε, γι' αυτό μας κυνηγάνε. Απόδειξε και αυτό ότι δεν ήταν τυχαίο που ξυλώσανε το προηγούμενο Υπουργό Δικαιοσύνης, γιατί βγήκε ο άνθρωπος, έστω και αριστερός, και είπε κάποια πράγματα με το όνομά τους. Λέει ναι, πράγματι, δεχόμασταν πιέσεις από ξένα κέντρα, από ελληνικά κέντρα, υπόγεια, σκοτεινά. Κάτι που η Χρυσή Αυγή δεν αφήνει τίποτα στο σκότος. Τους τα λέει στα ίσα, θα συνεχίσει να τους τα λέει έτσι όπως πρέπει με το όνομά τους. Έτσι γεννήθηκε το εθνικιστικό κίνημα. Τους ξένους προσκυνάνε! Εκεί να πορεύεται. Είμαστε εδώ. Δεν θα τους περάσει. Στεκόμαστε όρθιοι σε έναν κόσμο που χάνεται και καταραίει. Τελευταίοι πιστοί, τελευταίοι μαχιστές, πιστοί
στα ιερά και τα όσια του γένους μας και της φυλής μας. Πρώτοι όμως σε ένα νέο κόσμο που θα έρθει, στον κόσμο της νοημέσεως, της δικαιοσύνης, της αρετής, στον κόσμο των αρίστων, της αριστοκρατίας και όχι της αριστοκρατίας της τσέπης και της λαμογιάς, των αρίστων του γένους μας. Και ποιοι είναι αυτοί? Όλοι εσείς! Ζήτω ο αρχηγός! Ζήτω η νίκη! Ζήτω η Χρυσή Αυγή! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Καλείται στο βήμα η συναγωνίστρια και βουλευτής Ζαρούλια Ελένη. Άκου αρχηγέ και άκου το καλά! Ξεφτύλισες το σύστημα ένα μια φορά! Άκου αρχηγέ και άκου το καλά! Ξεφτύλισες το σύστημα μια φορά! Άκου αρχηγέ και άκου το καλά! Ξεφτύλισες το σύστημα μια φορά! Τιμή και δόξα στους παράνομα πολιτικούς κρατούμενους, τους μοναδικούς μαχόμενους αγωνιστές της εθνικής εκλογικής, αγωνιστές της Χρυσής Αυγής. Συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ για να φωνάξουμε όχι φυλακές για τους εθνικιστές! Όχι φυλακές για τους εθνικιστές! Όχι φυλακές για τους εθνικιστές! Αλήτες, προδότες, πολιτικοί! Αλήτες, προδότες, πολιτικοί! Αλήτες, προδότες, πολιτικοί! Αρχηγέ, τρόμαξες το σύστημα με την πίστη σου και τη φλόγα σου η Ελλάδα. Έχοντας οι παραστάτες μια κούκλα ανθρώπων όταν σε γνώρισα τη δεκαετία του 80, σήμερα σε ακολουθούν εκατομμύρια Ελλήνων, έτοιμων ανθρώπων με την ίδια αγάπη που έχεις και εσύ για την Ελλάδα. Ο αγώνας συνεχίζεται και να είσαστε σίγουροι ότι με τον αρχηγό μας στην πρώτη γραμμή θα πάρουμε την πατρίδα μας πίσω. Ζήτω ο αρχηγός! Ζήτω η Χρυσή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Καλείται στο βήμα ο συναγωνιστής και βουλευτής Μίχος Νίκος, ο οποίος παρά τη λάσπη των μέσων μαζικής ενημέρωσης παραδόθηκε στην Κοντά Αυτοβούλος χωρίς να ντρέπεται για αυτό που είναι, ένας περήφανος χρυσαυγίτης. Λαός, στρατός, εθνικισμός! Λαός, στρατός, εθνικισμός! Λαός, στρατός, εθνικισμός! Να σας χαιρετήσω και εγώ με τη σειρά μου. Είμαι πολύ χαρούμενος που βλέπω τόσο κόσμο και να ξέρετε ότι το μήνυμα το δίνετε εσείς σήμερα και στο ελλαδικό και στο παγκόσμιο καταστημένο. Είναι μεγάλο χαστούκι αυτό. Θα ήταν πολύ περισσότερος κόσμος αν δεν είχαν μολύσει τους άπλητους για τις συγκεντρώσεις, αν δεν είχαν κλείσει τα μετρό και αν δεν είχαν κάνει όλα αυτά που έκανε το σύστημα για να σταματήσει τη ροή του κόσμου και τη διαμαρτυρία για τον αρχηγό μας, τον Χρήστο τον Παπά και τον συναγωνιστή τον Γιάννη τον Λαγό, που είναι προφυλακισμένοι άδικα. Όχι φυλακές για τους εθνικιστές! Όχι φυλακές για τους εθνικιστές! Όχι φυλακές για τους εθνικιστές! Όπως είπε και ο συναγωνιστής πριν, ο Αρτέμις ο Ματεόπουλος, μη είχαν βγάλει εκείνη την ημέρα ότι καταζητούμε. Τι ήμουν αφωνιάς, εγκληματίας, παιδεραστής, γιατί αυτούς έχουν έξω και κυνηγάνε τους χρυσαυγίτες και ένα νόμιμο πολιτικό κόμμα ψηφισμένο από εσάς. Από εσάς που το σύστημα σήμερα κατηγορεί γιατί δεν ψηφίσετε όλα τα λαμόγια, όλους τους κλέφτες και όλους τους προδότες. Το ποτάμι δεν θα γυρίσει πίσω. Αυτό να το ξέρετε. Πήγα, παρουσιάστηκα μόνος μου, περήφανος δίπλα στους συναγωνιστές μου και όταν έφυγα τους είπα ένα πράγμα. Δεν πρόκειται να διηγήσουμε. Δεν θα μας διηγήσει τίποτα.
μόνο οι σφαίρες μπορούν να μας ρίξουν κάτω. Και ο μόνος που μπορεί να μας τιμωρήσει είναι ο Θεός. Κανένας άλλος. Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Είμαι πολύ περήφανος πρώτα απ' όλα που είμαι Έλληνας και μετά που είμαι Χρυσαυγίτης. Γιατί το να είσαι Χρυσαυγίτης σήμερα σημαίνει ότι είσαι αληθινός εθνικιστής, ότι τα βάζεις με το κατεστημένο και ότι πολεμάς για κάτι καλύτερο για την πατρίδα σου. Είμαστε περήφανοι λοιπόν όλοι οι Χρυσαυγίτες για αυτό που είμαστε. Ασχέτα με τη λάσπη που πήγαν να μας ρίξουν, με όλα αυτά που είπαν για όλους τους συναγωνιστές, για τον αρχηγό μας, είμαστε περήφανοι. Δεν πρόκειται να σκύψουμε το κεφάλι, γιατί θέλουμε μια Ελλάδα μεγάλη, μια Ελλάδα περήφανη και τους Έλληνες με αξιοπρέπεια. Πράγμα που δεν θέλουν όλοι αυτοί που μας κυβερνούν και οι εντολοδόχοι τους από τα ξένα κέντρα. Λοιπόν, εμείς είχαμε το θάρρος και τα βάλαμε και με αυτούς και με τα κέντρα που τους εξουσιάζουν. Εμάς δεν πρόκειται να μας εξουσιάσει κανένας. Αυτό να το ξέρετε. Είχαμε μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο με το σταθμό μας, με τη λάσπη και τον εχετό που έριξαν και στις δύο εκλογικές αναμετρήσεις που έγιναν πριν 1,5 χρόνο, κερδίσαμε χωρίς να έχουμε σε όλα τα εκλογικά κέντρα εκλογικούς αντιπροσώπους, χωρίς να έχουμε τη δύναμη που έχουν όλοι αυτοί, με τα κανάλια, με τα περιοδικά και τις εφημερίδες εναντίον μας. Παλέψαμε και τους παλέψαμε μέσα στο νεό της δημοκρατίας, όπως λένε το νεό αυτό, για μας είναι ο νεός της προδοσίας φυσικά. Τους παλέψαμε με τα ίδια τους τα όπλα. Δεν κάναμε τίποτα παράνομο, είμαστε νομιμότατοι. Θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας και θέλω να είστε όλοι δίπλα μας. Δεν πρόκειται να σας προδώσουμε ποτέ. Σας ευχαριστώ. Καλείται στο βήμα ο συναγωνιστής ο οποίος κατατάσσεται πρώτος σε αριθμό σε αυτό που αποκαλούμε βιομηχανία Άλσο Βασιλείας, συναγωνιστής Παναγιώταρος Ηλίας. Αν και νομίζω ότι ο συναγωνιστής Βασιλείας δεν πέρασε χθες. Ζήτω στους πιο ελεύθερους και περήφανους Έλληνες. Τον αρχηγό μας, τον Χρήστο τον Παπά και τον Γιάννη τον Λαγό. Ζήτω σε όλους τους Αυγίτες. Τι κι αν κλείσαν δρόμους, κι αν κλείσαν τα μετρό, τι κι αν εμποδίζανε τον κόσμο, τι κι αν είχαν βάλει τους βρωμιάριδες στις πλατείες εκατέρωθεν, τι κι αν κάναν οτιδήποτε, δεκάδες χιλιάδες Ελλήνων βρίσκονται αυτή τη στιγμή εδώ μαζί μας. Είστε όλοι εσείς και εκατομμύρια άλλοι που μας παρακολουθούν, όχι μόνο από την Ελλάδα, αλλά από ολόκληρο τον κόσμο. Γιατί από ό,τι φαίνεται η Χρυσή Αυγή δείχνει τον δρόμο σε παγκόσμιο επίπεδο. Και αυτό είναι που ενόχλησε όχι μόνο τους ντόπιους εντολοδόχους, αλλά και τους διεθνείς δυνάστες. Τους γνωρίζετε όλοι και τους βιώνετε, ειδικότερα τα 4 τελευταία χρόνια. Και εγώ, εκείνο το Σαββάτο το πρωί μόλις έμαθα ότι συνελήφθη ο αρχηγός μας, πήγα αυτοβούλος να δω τι γίνεται, γιατί δεν μπορούσα να πράξω τίποτα διαφορετικό από τη στιγμή που το κατεστημένο είχε συλλάβει τον αρχηγό της Χρυσής Αυγής. Και όταν είδαμε τις κατηγορίες, δεν μπορούσαμε να συνειδητοποιήσουμε τι διαβάζαμε. Όχι γιατί στην ουσία... για τους εθνικιστές! Όχι φυλακές για τους εθνικιστές! Όχι φυλακές για τους εθνικιστές! Γιατί στην ουσία, ακόμα και τώρα, όταν διαβάζουμε το κατηγορητήριο, δεν μπορούμε να καταλάβουμε τίποτα απολύτως. Γιατί τίποτα από όλα όσα λέγονται εκεί μέσα γράφονται, δεν αφορούν τη Χρυσή Αυγή, δεν αφορούν τον αρχηγό της, δεν αφορούν τους προφυλακισμένους βουλευτές, τους υπόδικους βουλευτές, τους νυν και τους μελλοντικούς και σίγουρα δεν αφορούν όλους εσάς που σας κατατάσσουν σε μια εγκληματική οργάνωση, έτσι λένε. Αυτοί που τόσα χρόνια κάναν αυτό το περήφανο λαό, αυτό το περήφανο έθνος να μην μπορεί να σηκώσει το βλέμμα του ψηλά, να μην μπορεί να κάνει τίποτα και να ελπίζει, και ευτυχώς για την πατρίδα μας όλο και περισσότερο στη Χρυσή Αυγή.
εφαρμόσαν την ίδια ακριβώς τακτική που εφάρμοζαν και προεκλογικά και μετεκλογικά. Λάσπη, συκοφαντία, ψέματα, σιγή ηχθείως σε όλες τις τηλεοράσεις, στα κανάλια, στα ραδιόφωνα, στις εφημερίδες, παντού. Και επειδή δεν τους έβγαινε τίποτα, εφαρμόσαν το πιο παρανοϊκό, το πιο μη λογικό, δεν υπάρχει άλλη έκφραση που θα μπορούσα να το ονοματίσω, σχέδιο. Αυτό με προφυλακίσεις του αρχηγού του 5ου κόμματος της Βουλής και του 3ου ή ενδεχομένως και 2ου δημοσκοπικά τώρα μετά από όλα αυτά, τους βουλευτές, και προσπαθούν να μας πείσουν ότι η γη δεν γυρίζει. Λοιπόν, και η γη γυρίζει και η Χρυσή Αυγή μεγαλώνει συνεχώς. Γιατί η Χρυσή Αυγή εκφράζει όλους τους αγανακτισμένους Έλληνες πολίτες. Όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι τόσα χρόνια βλέπουν κάποιους να πλουτίζουν εις βάρος τους, κάποιους να ξεπουλούν την πατρίδα εις βάρος τους χωρίς να τους ρωτάνε, κάποιους που έχουν κάνει όλα όσα έχουν κάνει, με τους 4.000 και πλέον δολοφονημένους από το σύστημα, με τους δεκάδες χιλιάδες που θέλουν να φύγουν από την πατρίδα τους για να μπορέσουν να επιβιώσουν και πάνε κάπου στο εξωτερικό, όλους αυτούς που βλέπουν τους αλλοδαπούς, τους παράνομους λαθρομετανάστες στην κυριολεξία να διευθύνουν και να κινούν τα νήματα μαζί με το αριστερό παρακράτος, και τους είδατε πόσο μονιασμένοι ήτανε εντός και εκτός Βουλής όταν έχει να κάνει με τη Χρυσή Αυγή. Ξεχάσανε τις λίστες Λαγκάρτ, ξεχάσαν τα υποβρύχια, ξεχάσαν τα σκάνδαλα, ξεχάσαν τις μίζες, ξεχάσαν τα μνημόνια, οι διάφοροι αντιμνημονιακοί, ξεχάσαν τα πάντα, γιατί βλέπανε ότι η μοναδική αληθινή φωνή που υπάρχει, η φωνή της Χρυσής Αυγής, θα τους πάρει όλους στα πάριζα. Λοιπόν, συνεχίζουμε ακάθεκτα, είτε εντός του Κορυδαλού, είτε εκτός του Κορυδαλού, είτε οπουδήποτε, θα συνεχίσουμε να βλέπουμε την αναμόλευτη σημαία απάκτησά τους όλη την Ελλάδα. Να είστε καλά! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Το πρωί εκείνο του Σαββάτου, η αντιτρομοκρατική εισβάλληση εκεί των συναγωνιστών. Μετά τον αρχηγό, η αντιτρομοκρατική εισβάλλει και στην οικία του εκπροσώπου τύπου της Χρυσής Αυγής, του συναγωνιστή Ηλία Κασιδιάρη. Τον καλώ στο βήμα. Χαιρετίζω τα μέλη της μεγαλύτερης εγκληματικής οργάνωσης στην ιστορία του διεθνούς εγκλήματος. Μιλάμε για μια εγκληματική οργάνωση και υποστηρικτές σε ολόκληρο τον κόσμο. Και μιας και μιλάμε για εγκλήματα, μιας και μιλάμε για τρομοκρατία, ο μεγαλύτερος εγκληματίας και ο μεγαλύτερος τρομοκράτης είναι σήμερα αυτή η κυβέρνηση. Αυτή η κυβέρνηση που είναι υποκατάρρευση, που για να σταματήσει αυτή τη μεγαλειώδη συγκέντρωση έστειλε όλη τη δύναμη της αστυνομίας του Λεκανοπεδίου, που αντί να φυλάει τον Έλληνα πολίτη από τους εγκληματίες λαθρομετανάστες, πηγαίνει στους σταθμούς του μετρό για να τρομοκρατεί τους Έλληνες πολίτες. Έστειλε διάφορες παρακρατικές ομάδες, έστειλε τάγματα εφόδου αριστερών κομμάτων, τα οποία όμως δεν διώκονται, γιατί στην ουσία αποτελούν το μακρύ χέρι αυτού του γελίου, αυτού του διεφθαρμένου συστήματος. Γιατί οι μάσκες πλέον έπεσαν. Δεν υπάρχει ούτε δεξιά, ούτε αριστερά, ούτε Νέα Δημοκρατία, ούτε ΣΥΡΙΖΑ, ούτε μνημονιακή, ούτε αντιμνημονιακή. Είναι όλοι τους η ίδια συμμορία, η ίδια εγκληματική οργάνωση που στοχεύει σε ένα και μόνο πράγμα: στην καταστροφή της Ελλάδος. Και μόλις κατάλαβαν πως εμείς είμαστε η μοναδική δύναμη αντίστασης και ανάσχεσης των εγκληματικών του σχεδίων, τότε εφήρμοσαν αυτό το άθλιο σχέδιο, αυτή την άθλια σκευωρία. Ένα γεγονός που συνέβη χθες θα σας αναφέρω. Συνεννοηθήκαμε μεταξύ μας οι βουλευτές της Χρυσής Αυγής, ο Νίκος ο Κούζηλος, ο Ηλίας ο Παναγιώταρος, ο Δημήτρης ο Κουκούτσης, ο Στάθης ο Φούκουρας, χωρίς να ανακοινώσουμε τίποτα, μόνο μέσω κινητών τηλεφώνων, που γίνεται πολύς δώρος στη Βουλή ότι παρακολουθούνται, και αποφασίσαμε να πάμε στα διόδια της Ελευσίνας για να πραγματοποιήσουμε ένα ακόμη έγκλημα: να μοιράσουμε πολιτικά έντυπα. Είχαμε συνεννοηθεί μόνο μέσω κινητών και εκεί μας περίμεναν 2 δημιουργίες ΜΑΤ. Έχουμε μία ακόμα αυτή απόδειξη
ότι αυτό το διεφθαρμένο σύστημα εξουσίας όχι απλώς μας παρακολουθεί παράνομα. Δεν παρακολουθεί παράνομα μία εντός εισαγωγικών εγκληματική οργάνωση. Παρακολουθεί παράνομα την νόμιμη πολιτική δραστηριότητα ενός εκλεγμένου πολιτικού κόμματος που αυτή τη στιγμή αποδεδειγμένα είναι η δεύτερη πολιτική δύναμη στη χώρα. Στις ευρωεκλογές πρώτη. Πατρίδα, τιμή, χρυσή! Πατρίδα, τιμή, χρυσή αυγή! Πατρίδα, τιμή, χρυσή αυγή! Όχι μόνο μας παρακολουθεί παράνομα, αλλά σε βίντεο που είδατε όλοι στο διαδίκτυο, έστειλαν έναν αξιωματικό της αστυνομίας να πει σε εκλεγμένο βουλευτή επιλέξει και να το επαναλάβει ότι το κράτος μας απαγορεύει να μοιράσουμε φυλάδια. Όλοι αυτοί πολύ σύντομα θα είναι κατηγορούμενοι. Αλήτη, προδότη, Σαμάρα! Αλήτη, προδότη, Σαμάρα! Αλήτη, προδότη. Όλοι αυτοί που καταλύουν το Σύνταγμα των Ελλήνων θα είναι πολύ σύντομα κατηγορούμενοι. Όχι μόνο οι επίορκοι υπάλληλοι της αστυνομίας, αλλά κυρίως οι πολιτικοί τους προϊστάμενοι. Όλοι αυτοί που ελέγχονται για εσχάτη προδοσία, για κατάλυση του πολιτεύματος, και αναφέρομαι συγκεκριμένα στους Δένδια, Αθανασίου, Σαμαρά, Βενιζέλο, στην πόρτα του Μνημονίου που έχει υποδουλώσει την πατρίδα μας. Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Τόλμησαν κάποιοι αλήτες να πούν ότι οι βουλευτές της Χρυσής Αυγής πρέπει να ελεγχθούν για απόπειρα κατάλυσης του πολιτεύματος και εσχάτη προδοσία. Τόλμησαν οι προδότες να πούν αυτά τα λόγια για εμάς. Ξέρουν όμως πολύ καλά ότι τη Χρυσή Αυγή δεν την έβαλε στη Βουλή κανένα τάξη. Τη Χρυσή Αυγή την έβαλε στη Βουλή και την υποστηρίζει θερμά ο ελληνικός λαός. Πολύ σύντομα η συντριπτική υποψήφια του ελληνικού λαού. Λαός, στρατός, εθνικισμός! Λαός, στρατός, εθνικισμός! Λαός, στρατός, εθνικισμός! Επειδή λοιπόν αυτοί οι αλήτες που κατέλυσαν το Σύνταγμα των Ελλήνων είπαν ότι εμείς αποπειραθήκαμε να καταλύσουμε το πολίτευμα, θα επαναλάβω κάποια λόγια που είχα πει και παλαιότερα. Θα επαναλάβω το ποιο είναι το πολιτικό όραμα και ο πολιτικός στόχος της Χρυσής Αυγής. Πολιτικός μας στόχος λοιπόν είναι η απόλυτη πλειοψηφία, 180 βουλευτές, ώστε να έχουμε τη δυνατότητα να προχωρήσουμε σε συνταγματική αναθεώρηση. Για να ανήκει πραγματικά η Ελλάδα στους Έλληνες, για να επιστρέψει σε αυτόν τον τόπο η εθνική ανεξαρτησία και η λαϊκή κυριαρχία, για να βγουν στη φυλακή οι κλέφτες, αυτοί που καταχράστηκαν δημόσιο χρήμα, για να πάψουν να ισχύουν τα άθλια νομοθετήματα όπως ο νόμος περί ευθύνης υπουργών που νομιμοποίησαν την πολιτική διαφθορά και αφήνουν εκτός φυλακής και αφήνουν να παίζουν το παιχνίδι τους στα πολιτικά πράγματα της Ελλάδος άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι απλά επίορκοι. Άνθρωποι που έκλεψαν εκατομμύρια από τα δημόσια ταμεία. Θα επαναλάβω ένα γεγονός. Ο άνθρωπος, ο δικαστικός που συνέταξε το άθλιο πόρισμα κατά της Χρυσής Αυγής, που βασισμένος σε ψευδομάρτυρες έστειλε στη φυλακή βουλευτές του Κοινοβουλίου, είναι ο άνθρωπος που πριν κάποια χρόνια ως σύμβουλος του Υπουργού Πετσάλνικου είχε εισηγηθεί τον κατάπτυστο προδοτικό εγκληματικό νόμο περί ευθύνης υπουργών που νομιμοποίησε την πολιτική διαφθορά. Καταλαβαίνετε πόσο κακοστημένο είναι αυτό το παιχνίδι που έχει στηθεί όχι στις πλάτες τις δικές μας, στην πραγματικότητα στις πλάτες της πατρίδας μας. Ένα μήνυμα αισιόδοξο έρχεται 28 Οκτωβρίου και είναι πολύ αισιόδοξη η εικόνα εδώ να βλέπω πάνω από 10.000 Έλληνες με ελληνικές σημαίες, με ομοψυχία, με δύναμη στην καρδιά τους. Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Να πούνε ένα μεγάλο όχι σε όλους αυτούς που ανέκαθεν πρόδιδαν και συνεχίζουν να προδίδουν την πατρίδα μας. Σε αυτούς που τολμούν να πούν ότι οι χρυσαυγίτες δεν είναι πατριώτες, δεν είναι εθνικιστές, είναι ναζί. Ποιοι το λένε αυτό? Οι απόγονοι των δοσύλλογων. Οι απόγονοι αυτών που στην κατοχή ήταν με αυτούς που υποδούλωσαν την πατρίδα μας. Αν θέλετε να φύγουμε από τους μνημονιακούς πολιτικούς, να πάμε στην αριστερά, όταν οι Έλληνες πατριώτες και εθνικιστές πολεμούσαν τον εισβολέα πάνω στα βουνά της Βορείου Υπήρου και πάνω στα βουνά της Μακεδονίας
Ξέρετε τι έλεγε το επίσημο Κομμουνιστικό Κόμμα? Ότι ο πόλεμος είναι υπεριαλιστικός. Έτσι έλεγε, επειδή τότε η Σοβιετική Ένωση ήταν σύμμαχος της Γερμανίας. Αυτοί οι προδότες που τότε πρόδωσαν την Ελλάδα και την πατρίδα, αυτοί σήμερα ομιλούν για πατριωτισμό. Την ίδια ώρα που ένα πραγματικά εθνικό καθεστώς, όλοι ξέρουμε πως είχε οργανώσει άριστα την ελληνική άμυνα και που οι Έλληνες ενωμένοι με ομοψυχία έδιναν το αίμα τους για την ελευθερία της πατρίδας μας. Έγινε λόγος και για τις παρελάσεις. Όλοι οι Έλληνες χωρίς κομματικές σημαίες θα είμαστε παρόντες και φέτος στις παρελάσεις. Ας λέει ο κατά διαστήματα μεθυσμένος δήμαρχος της Θεσσαλονίκης ότι δεν θα επιτρέψει στη Χρυσή Αυγή να πάει στην παρέλαση. Δεν θα του απαντήσουμε ούτε και θα τον πλουτάρουμε. Δεν συντρέχει κανένας λόγος. Θέλω να υπενθυμίσω μόνο πως όλοι αυτοί οι άνθρωποι έκαναν εγκλήματα κατά του έθνους, με πιο πρόσφατο τη δημιουργία ακόμα και μουσείου για το σφαγέα του ελληνισμού. Μουσείου Ξεφτύλες προδότες πολιτικοί! Ξεφτύλες προδότες πολιτικοί! Ξεφτύλες προδότες πολιτικοί! Και δεν είναι βέβαια μόνο ο δήμαρχος της Θεσσαλονίκης, ήταν πολιτική από όλα τα κόμματα και κυρίως ένας υπουργός του Σαμαρά που εγκαινίασε αυτό το ανθελληνικό μουσείο στην καρδιά, στην πρωτεύουσα του ελληνικού βορρά. Η λέξη έσχος είναι πάρα πολύ λίγη για να περιγράψει τα έργα και τις ημέρες αυτών των ανθρώπων. Η Χρυσή Αυγή συνεχίζει με ειρηνικές εκδηλώσεις, με μαζικές νόμιμες πολιτικές συγκεντρώσεις να στέλνει το μήνυμα της εθνικής αντίστασης. Αυτό τους πονάει. Ότι είμαστε νόμιμοι, ότι είμαστε όλοι Έλληνες. Θα συνεχίσουμε το νόμιμο πολιτικό μας. Δύο λόγια θα πω για το πώς στήθηκε αυτή η άθλια σκευωρία. Είναι λόγια που έχουμε προσπαθήσει να τα μεταφέρουμε σε κάθε Έλληνα. Γι' αυτό και το λόγο μας έχουν αποκλείσει οι πάντες. Γι' αυτό το λόγο δεν ακούτε πουθενά εκπροσώπους της Χρυσής Αυγής. Γιατί αυτή η σκευωρία είναι τόσο κακοστημένη που με 5-10 λεπτά τηλεοπτικού χρόνου σε κάποιο μεγάλο τηλεοπτικό σταθμό θα κατέρεαν τα πάντα στη συνείδηση των Ελλήνων πολιτών. Δεν είναι τυχαίο ότι ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας, Βορίδης, είχε προαναγγείλει ότι η Χρυσή Αυγή θα χαρακτηριστεί εγκληματική οργάνωση μέρες πριν γίνει το έγκλημα στο Κερατσίνι. Είχε μιλήσει στο Μέγκα και είχε πει τι θα συμβεί πριν ακόμα γίνει η δολοφονία. Και αμέσως μετά τη δολοφονία το ίδιο πρόσωπο είχε κάνει λόγο για μαζικές προφυλακίσεις βουλευτών. Ο δε Υπουργός Εσωτερικών Μιχελάκης βιάστηκε στη Βουλή. Βιάστηκε να μιλήσει. Ήταν τόσο μεγάλη η χαρά τους για τις προφυλακίσεις των βουλευτών μας που δεν τους άφησε να σκεφτούν ψύχρεμα. Και είπε ένα μεγάλο ψέμα που αποδεικνύει τη σκευωρία. Είπε ότι από τη στιγμή που ξεκίνησαν οι διώξεις κατά της Χρυσής Αυγής, τότε αποφάσισαν να συντάξουν αυτή την αντισυνταγματική τροπολογία για να κόψουν την κρατική χρηματοδότηση προς το κόμμα μας. Ψέμα! Παρασκευή έβγαλαν στο διαδίκτυο, Παρασκευή έβγαλαν στη δημοσιότητα την άθλια αυτή τροπολογία. Οι διώξεις ξεκίνησαν Σάββατο. Πώς το ήξεραν? Πολύ απλά. Ήταν όλοι συνεννοημένοι, οι αποφάσεις ήταν προηλημμένες. Και επειδή κάποιοι εδώ φίλοι είπαν ότι το κόμμα, ο Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή, έχει την υποστήριξη 100 εκατομμυρίων Ελλήνων, αγαπητοί συναγωνιστές και συναγωνίστριες, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου το κρατικό χρήμα, θα το επαναλάβω. Το μόνο που κατάφεραν να κάνουν ήταν να μειώσουν το κοινωνικό μας έργο, την κοινωνική μας αλληλεγγύη. Μόνο αυτό κατάφεραν να κάνουν. Δεν είμαστε εδώ για τα λεφτά. Τα λεφτά που παίρναμε ούτως ή άλλως στους Έλληνες τα επιστρέφαμε. Συνεχίζουμε αυτό το πολιτικό αγώνα, ο οποίος διεξάγεται όχι περί χρημάτων, αλλά περί αρετής. Αυτό είναι που διαφοροποιεί τη Χρυσή Αυγή από τα άθλια αποκόμματα του αντισυνταγματικού και κλεπτοκρατικού τόξου. Πατρίδα, λαός, εθνικισμός! Πατρίδα, λαός, εθνικισμός! Πατρίδα, λαός, εθνικισμός! Συνεχίζεται ένας άθλιος πόλεμος φθοράς. Όπως βλέπετε, είχαμε μία διένεξη με τον συναγωνιστή και φίλο τον Ηλία τον Παναγιώταρο. Ποιος έχει τις περισσότερες άρσεις ασυλίας? Φίλε, έχασες. Είμαι παραπάνω από σένα. Γιατί μου έκανε πριν από κάτι μέρες μήνυση και ο κοντομινάς του Α. Όλοι αυτοί οι πλουτοκράτες και οι καναλάρχες
δεν αρκούνται στο να μας υβρίζουν και να μας πολεμούν, μας κάνουν και μηνύσεις και μας πάνε στα δικαστήρια. Και ξέρετε γιατί με πάνε στο δικαστήριο? Γιατί αποκάλυψα τα στοιχεία του ψευδομάρτυρα που στήσανε για να διαβάλουν τη Χρυσή Αυγή. Ξέρουν όμως ότι και εμείς τους έχουμε μηνύσει για πολύ σοβαρότερα αδικήματα. Οι σκευωροί θα πάνε στη δικαιοσύνη και πολύ σύντομα η αλήθεια θα λάμψει. Όσον αφορά αυτές τις άλλες ασυλίας, έχει φτάσει η γελιότητά τους σε σημείο να εγκαλούν τον συναγωνιστή και βουλευτή Λάρισσας, τον Χρυσοβαλάτη τον Αλεξόπουλο, γιατί είχε λέει παράνομο ραδιοσταθμό, κάτι σαν το Στάθη Ψάλτη τη δεκαετία του 80 και πανηγυρίζουν τα αρδρίκελα του πολιτικού κατεστημένου γι' αυτό. Και σε μένα είχε έρθει μια εβδομάδα πριν μια δίωξη, αυτεπάγγελτα, δεν είχε γίνει μήνυση από κανένα, για παράνομη βία στο Μελιγαλά. Αναζήτησα να δω τι είχα κάνει στο Μελιγαλά και που βρήκαν την παράνομη βία. Και διάβασα το τηλεγράφημα του Αθηναϊκού Πρακτορείου Ειδήσεων, που λέει ότι μόλις πήρα το λόγο, γιατί με κάλεσαν οι διοργανωτές να μιλήσω, μίλησα με χαρακτηρισμούς ακραίους κατά του κυρίου Βενιζέλου. Σας παρακαλώ, μην βγάλετε, γιατί μπορεί να πάτε και εσείς κατηγορούμενοι για παράνομη βία. Στην περίπτωση που πηγαίνει ένας βουλευτής κατηγορούμενος επειδή κρίνει ένα πολιτικό του αντίπαλο, είναι τουλάχιστον υποκρισία να μιλάμε για δημοκρατία στην Ελλάδα του 2013. Έχουν καταλύσει το πολίτευμα, έχουν επιβάλει μια άθλια κλεπτοκρατία η οποία πέφτει και για να προλάβουν την πτώση της οργάνωσαν αυτό το άθλιο σχέδιο κατά της Χρυσής Αυγής. Το οποίο, όπως φαίνεται και σήμερα ξεκάθαρα, όχι απλά δεν τους βγήκε, τι κατάφεραν να κάνουν? Να ανεβάσουν τα ποσοστά μας, να μας εισπυρώσουν, να μας κάνουν τη μεγαλύτερη στην Ελλάδα. Σύσσωμη η εκλογική βάση της Χρυσής Αυγής. Ο δικηγορικός κόσμος, όσοι δικαστικοί παραμένουν καθαροί. Όλοι οι Έλληνες πολίτες λένε ένα πράγμα. Πρόκειται για μια άθλια σκευωρία. Πρόκειται για μια κακοστημένη πολιτική δίωξη. Απαιτούμε την άμεση απελευθέρωση των βουλευτών της Χρυσής Αυγής, που αυτή τη στιγμή εντελώς παράνομα και αντισυνταγματικά διώκονται. Όχι φύλακες για τους εθνικιστές! Όχι φύλακες για τους εθνικιστές! Ίσως αν βλέπαμε τις εξελίξεις ξεκάθαρα ψηφοθυρικά, να έλεγα ότι πρέπει να μπούμε και οι υπόλοιποι βουλευτές της Χρυσής Αυγής στη φυλακή. Γιατί κάθε στιγμή που περνάει, που παραμένουν φυλακισμένοι βουλευτές του εθνικιστικού κινήματος, κάθε στιγμή ένας Έλληνας αφυπνίζεται. Πολύ σύντομα, στις επερχόμενες ευρωεκλογές, θα είμαστε η πρώτη πολιτική δύναμη στη χώρα και θα διοικούμε τους μεγαλύτερους δήμους της Ελλάδας. Να είστε όλοι καλά, να συνεχίσουμε έτσι όλοι μαζί δυναμικά τον αγώνα, να προχωρήσουμε μπροστά, πάντα απ' όλα για την πατρίδα μας. Οι άδικα προφυλακισμένοι συναγωνιστές μας βρίσκονται σήμερα νοερά ανάμεσά μας. Μπορεί η μνημονιακή χούντα του Σαμαρά να στέρισε προσωρινά την ελευθερία τους, δεν μπόρεσε όμως και δεν θα μπορέσει ποτέ να τους στερήσει την υπερηφάνειά τους, που είναι Έλληνες, που είναι χρυσαυγίτες, που παρά με χειροπέδες στα χέρια είναι πιο ελεύθεροι από ποτέ. Από τις φυλακές του Ορυδαλού. Πρώτος στέλνει αγωνιστικό χαιρετισμό και αγωνιστικό μήνυμα ο συναγωνιστής και βουλευτής Γιάννης Λαγός. Θα το αναγνώσει η συναγωνίστρια Νικόλ Μπενέκη. Όχι φύλακες για τους εθνικιστές! Όχι φύλακες για τους εθνικιστές! Όχι φύλακες για τους εθνικιστές! Το γεγονός ότι είστε και είμαστε τόσες χιλιάδες Έλληνες απόψε εδώ μαζεμένοι, παρά τα όσα έχουν πει και την όση λασπολογία έχουν ρίξει σε εμάς,
είναι πραγματικά θαυμάσιο και όσες αντιφασιστικές συγκεντρώσεις θα διοργανώσουν, όσες δημιουργίες να μας στείλουν και όσες απαγορεύσεις να βγάλουν, δεν θα καταφέρουν τίποτα. Θα κάνουν μία τρύπα στο νερό. Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Ο αρχηγός μας, ο συναγωνιστής Λαγός και ο συναγωνιστής Παπάς στις φυλακές Κορδαλού, αλλά να μην ξεχνάμε και τους άλλους συναγωνιστές στις φυλακές Μαλανδρίνου, καθώς και όσους από εμάς που ήμασταν για κάποιες μέρες σε κελιά και νιώσαμε το διασυρμό, δεν καταλαβαίνουμε τίποτα, δεν μας φοβίζουν οι φυλακές και το ίδιο πρέπει να κάνουν και σε εσάς. Φωτιά και στάχτη στις φυλακές τους. Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Και για να ξέρετε, όχι μόνο εσείς που είσαστε συναγωνιστές μας, αλλά και το σάβιο πολιτικό κατεστημένο, το γεγονός ότι ο αρχηγός και ο συναγωνιστής Λαγός και Παπάς δεν βρίσκονται παρόντες, δεν σημαίνει ότι δεν μπορούν να μιλήσουν. Μπορούνε και μάλιστα μέσω εμάς που έχουν διαλέξει, στέλνουν πολύ ηχηρά μηνύματα, τα οποία θα τα ακούσετε σύντομα όλοι, εχθροί και φίλοι. Λέει λοιπόν ο συναγωνιστής Λαγός, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, τα κελιά της φυλακής είναι πολύ μικρά να με κρατήσουν και είναι πολύ μικρά να μας χωρέσουν. Γιατί μέσα σε αυτά δεν είμαι μόνος μου, είσαστε κι όλοι εσείς. Είναι η τεράστια πίστη σας και η αγάπη που δείχνετε στη Χρυσή Αυγή και η αγάπη που δείχνετε στη λατρεμένη μας Ελλάδα. Τα κελιά της φυλακής είναι ένας τεράστιος τίτλος τιμής για όλους εμάς και για όλους εσάς. Για εμάς που στεκόμαστε υπερήφανοι, χαρούμενοι και αποφασισμένοι να παλέψουμε για τα ιδανικά μας και τις αρχές μας. Τα κελιά της φυλακής λοιπόν είναι πολύ μικρά για να εγκλωβίσουν την ψυχή μας, τα συναισθήματά μας και τον αδιάκοπο αγώνα για να τιμωρήσουμε αυτούς που έφτασαν την Ελλάδα μας σε αυτό το έσκατο σημείο. Τα κελιά της φυλακής λοιπόν είναι πολύ μικρά και ασήμαντα, είναι ένα τίποτα για να σταματήσουν τη Χρυσή Αυγή. Ας το καταλάβουν όλοι καλά αυτό. Για να σταματήσουν αυτόν τον ιδεώδη αγώνα και αυτή την εξαίρετη πορεία που έχουμε διαγράψει όλα αυτά τα χρόνια. Απέναντι σε όλους και απέναντι σε όλα. Απέναντι στο εξευτελισμένο κράτος που νομίζει ότι έχει να κάνει με ανθρωπάκια που ενδιαφέρονται μόνο για τον εαυτό τους και για το συμφέρον τους. Εδώ όμως είναι το τεράστιο λάθος τους. Δεν έχουν απέναντί τους φοβισμένα και υποτακτικά ανθρωπάκια, έτοιμα να τα παρατήσουν όλα για τον εαυτούλη τους. Έχουν απέναντί τους υπερήφανους χρυσαυγίτες και χρυσαυγίτισσες. Έχουν άντρες και γυναίκες αετούς πελέτες. Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Που δεν δειλιάζουν, που θα φτάσουν μέχρι τέλους στον όρκο που έχουν δώσει στον εαυτό τους και στην πατρίδα για την ανάσταση του έθνους μας. Έχουν απέναντι τους άντρες και γυναίκες που ξέρουν πολύ καλά το χρέος τους και το πράττουν καθημερινά στη ζωή τους. Είμαστε όλοι μας τόσο απλοί, τόσο αποφασισμένοι, που τους έχουμε φέρει σε πλήρη σύγχυνση όμως. Πολύ απλά γιατί αυτοί έχουν μάθει να συνδιαλέγονται μόνο με υπανθρώπους, σαν και τα μούτρα τους. Με υποτακτικούς, τονερούς, αισχρούς τύπους που σας μισούν και που μας μισούν όλους. Και μας μισούν με όλη τους την ψυχή, γιατί βλέπουν σε εμάς κάτι το ανώτερο. Βλέπουν σε εμάς τον ελεύθερο άνθρωπο. Τον άνθρωπο που έχει τα κότσια, έχει την ψυχή και μάχεται για ανώτερα ιδανικά. Που θυσιάζεται για τον διπλανό του και που εν τέλει τους φτύνει μες στα μούτρα. Φτύνει στα μούτρα και αυτούς και τα αξιώματά τους. Χαμογελώντα τους κατά μούτρα. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, χρυσαυγίτες και χρυσαυγίτσες, είμαι πολύ περήφανος, είμαι ελεύθερος και μέσα από τα βρωμοκελιά τους δεν καταλαβαίνω τίποτα. Είμαι ελεύθερος Έλληνας χρυσαυγίτης όπως είσαστε και όλοι εσείς. Άκου αρχηγέ και άκου το καλά, ξεφτύλισες στο σύστημα κόμμα μια φορά. Άκου αρχηγέ και άκου το καλά, ξεφτύλισες στο σύστημα ακόμα μια φορά. Δηλώνω απεριόριστη τιμή, σεβασμό, πειθαρχία και αγάπη στον άνθρωπο που μας καθοδηγεί όλους, στο συναγωνιστή και αρχηγό μας Νικόλαο Μιχαλολιάκο, και δηλώνω ευτυχής και ευλογημένος που ανήκω στις τάξεις της Χρυσής Αυγής. Δηλώνω υπερήφανος που έχω όλους εσάς συναγωνιστές μου
Και να ξέρετε ότι θα αγωνιστώ μέχρι το τέλος της ζωής μου με όλες τις δυνάμεις μου για τη Χρυσή Αυγή και την Ελλάδα και με οποιοδήποτε τίμημα και κόστος, μέσα ή έξω από τις φυλακές τους. Συνεχίστε τον αγώνα δυνατά και με αξιοπρέπεια. Το σάπιο πολιτικό κατεστημένο καταραίει και γκρεμίστε από τη θρυλική Χρυσή Αυγή. Ζήτω ο αρχηγός! Ζήτω! Ζήτω η πολιτική κρατούμενη της Χρυσής Αυγής! Ούτω καλά ξεφτύλισε στο σύστημα! Άκου αρχηγέ και άκου το καλά, ξεφτύλισε στο σύστημα ακόμα μια φορά. Άκου αρχηγέ και άκου το καλά, ξεφτύλισε στο σύστημα ακόμα μια φορά. Ακολουθεί το αγωνιστικό μήνυμα του συναγωνιστή και βουλευτή επικρατείας Χρήστου Παπά. Θα το αναγνώσει η Δημοκούνου Ειρήνη. Όχι φύλακες για τους εθνικιστές! Όχι φύλακες για τους εθνικιστές! Όχι φύλακες για τους εθνικιστές! Λαός, στρατός, εθνικισμός! Λαός, στρατός, εθνικισμός! Λαός, στρατός, εθνικισμός! Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, αγαπημένοι μου σύντροφοι, χαιρετίζω τη σημερινή σας συγκέντρωση και σας στέλνω μήνυμα νίκης. Σας στέλνω μήνυμα νίκης από τα κελιά της τιμής, όπου μας έστειλαν οι δοσύλλογοι του Μνημονίου, οι εθνοπροδότες της συγκυβέρνησης Σαμαρά Βενιζέλου. Ξεφτύλες, προδότες, πολιτικοί! Ξεφτύλες, προδότες, πολιτικοί! Ξεφτύλες, προδότες, πολιτικοί! Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, με τη μαχητική και συγκινητική σας παρουσία εδώ, αποδεικνύεται σε όλους, εχθρούς και φίλους, ότι η πίστη υπάρχει, η Χρυσή Αυγή υπάρχει και είναι πιο δυνατή από ποτέ. Η πίστη, το δίκαιο, η αλήθεια θα νικήσουν. Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα θα νικήσει! Νόμισαν οι άθλιοι διώκτες μας ότι με την πολιτική μας δίωξη θα επιτύχουν και την πολιτική μας εξόντωση. Κανείς δεν έχει αμφιβολία γι' αυτό. Οι ίδιοι οι διώκτες μας το ομολογούν. Ο σκληρός νεόνυμφος Αντώνης έλεγε «Θα τους λιώσω». Πατρίδα, λαός, εθνικισμός! Πατρίδα, λαός, εθνικισμός! Πατρίδα, λαός, εθνικισμός! Νόμισε αυτός ο άθλιος ψεύτης που παρήγγελνε τηλεφωνικά από τις Ηνωμένες Πολιτείες τον παπά τον θέλω μέσα, ότι με τη στέρηση της ελευθερίας μας θα μας κάνανε ραγιάδες, θα υπέτασαν το ελεύθερό μας φρόνημα. Τόσο αυτός, όσο και οι ιδιώτες σύμβουλοι του, έκαναν μεγάλο λάθος και όλη η σκευωρία τους γυρίζει εναντίον τους. Πληροφορώ λοιπόν όλους αυτούς τους πολιτικούς αντιπάλους και διώκτες μας πως δεν μας στέρισαν καμία ελευθερία. Όσο κυριαρχεί έξω από το κελί μας ο κατοχικός ζόφος και η πολιτική τρομοκρατία της κυβέρνησης και των μέσων ενημέρωσης, όσο η πατρίδα μας δεν είναι ελεύθερη, κανένας Έλληνας δεν νιώθει και δεν είναι πραγματικά ελεύθερος.
πατρίδα μας κυβερνούν οι εγκάθετοι των ξένων τοκογλύφων και οι τσανακογλύφτες της Μέρκελ και των Αμερικανοσιωνιστών υπεριαλιστών. Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Όσο την πατρίδα μας κυβερνούν οι εγκάθετοι των ξένων τοκογλύφων και οι τσανακογλύφτες της Μέρκελ και των Αμερικανοσιωνιστών υπεριαλιστών, κανείς μας δεν είναι ελεύθερος. Παρόλα αυτά, αυτό που δεν μπορούν με κανένα τρόπο να υποτάξουν, ακόμη και σήμερα, την εποχή των παρακολουθήσεων, του μεγάλου αδερφού και της νέας τάξης, είναι το πνεύμα, το ελεύθερο φρόνημα και η πίστη. Και οι Έλληνες διαθέτουν στο διάβα των αιώνων περίσσευμα πίστης και δύναμης. Οι Έλληνες έχουν αποδείξει ότι αντέχουν στα δύσκολα και ξέρουν να νικούν. Ελλάδα σε πουλάνε, τους ξένους προσκυνάνε! Ελλάδα σε πουλάνε, τους ξένους προσκυνάνε! Ελλάδα σε πουλάνε, τους ξένους προσκυνάνε! Οι Έλληνες αντιστέκονται και θα νικήσουν. Συναγωνιστές, εμείς οι Χρυσαυγίτες πιστεύουμε σε υψηλά ιδανικά. Πολεμάμε πολιτικά για πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια. Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Πολεμάμε για λαϊκή κυριαρχία, κοινωνική δικαιοσύνη και εθνική αξιοπρέπεια. Και προπαντός, έχουμε κάτι που δεν διαθέτουν οι πολιτικοί μας αντίπαλοι. Έχουμε όραμα. Όραμά μας, η εθνική ανεξαρτησία και η ελευθερία. Στην εξέλιξη του πολιτικού μας αγώνα για την πραγμάτωση του οράματός μας και ιδιαίτερα από τα τέλη του περασμένου Σεπτεμβρίου, δείξαμε σε όλους τους Έλληνες, ανεξαρτήτως πολιτικής τοποθέτησης, πως υπάρχει ελπίδα, γιατί υπάρχουν ατρόμητοι ιδεολόγοι μαχητές. Δείξαμε σε όλους τους Έλληνες, στα πέρατα της γης, στην κυρίως Ελλάδα, στην ομογένεια, αλλά και στους αλήτρωτους αδερφούς μας, της Ιωνίας, του Πόντου, της Κύπρου μας. Της Ανατολικής Ρωμυλίας, της Βορείου Μακεδονίας και της μαρτυρικής μας Βορείου Υπήρου. Πως υπάρχει ελπίδα, υπάρχει μέλλον για μια πατρίδα πολύ πιο μεγάλη, μια πατρίδα πολύ πιο τρανή. Και το μέλλον αυτό έρχεται με ορμή χυμάρου, λυτρωτικό, αγνό, καθάριο, Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Το μέλλον είναι η Χρυσή Αυγή. Και όπως είχα πει και μέσα στη Βουλή, ο εθνικισμός είναι η νιώτη του κόσμου. Ο εθνικισμός είναι το μέλλον αυτού του κόσμου. Είναι το νέο που θα κυριαρχήσει στο σαπισμένο παλιό. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Έχουμε την νεολαία όλων των ηλικιών. Έχουμε το μέλλον. Έχουμε τη νίκη. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Τελειώνοντας, στέλνω ένα μήνυμα σε όλους τους Έλληνες. Και είναι το ίδιο μήνυμα
που είπα κοιτάζοντας τις κάμερες, όταν οι κουκουλοφόροι υπάλληλοι του Δένδια με κρατούσαν με τις χειροπέδες. Μην τους φοβόσαστε! Θυσιαζόμαστε εμείς, αλλά εσείς αγωνιστείτε και μην τους φοβάστε! Πατρίδα, λαός, εθνικισμός! Πατρίδα, λαός, εθνικισμός! Πατρίδα, λαός, εθνικισμός! Συναγωνιστές, η δική μας Οδύσσεια έχει ξεκινήσει. Τελικός μας προορισμός, η πολυπόθητη Ιθάκη. Σαν τον Οδυσσέα, παραμένουμε γερά δεμένοι στο κατάρτι της πίστης μας και περνάμε αγέροχα ανάμεσα από τις χήμερες, τις ειρήνες του συστήματος, τους λεστριγόνες και τους μνημονιακούς κυβερνητικούς κύκλοπες. Έχουμε σκοπό. Σκοπός μας η Ιθάκη, η νίκη. Η Ιθάκη μας η Ελλάδα. Η Ιθάκη μας η ελευθερία. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, ξεσηκώστε τους Έλληνες στον αγώνα μας για ψωμί, παιδεία, ελευθερία, για πατρίδα και πίστη. Ο Θεός μαζί μας. Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Οι επόμενες σελίδες που θα σας αναγνωστούν συντάχθηκαν μέσα στα καλλιά του Κορυδαλού, μέσα στα καλλιά της τιμής. Προέρχονται από έναν άνθρωπο ο οποίος διώκεται παράνομα και πληρώνει το τίμημα που να δίνει σάρκα και οστά στο όραμα για μια μεγάλη, ελεύθερη και ανεξάρτητη Ελλάδα. Συναγωνιστές, ακολουθεί το μήνυμα του Γενικού Γραμματέα του Αρχηγού Νικόλαου Μιχαλολιάκη. Ξεφύγησε στο σύστημα ακόμα μια φορά! Άκου αρχηγέ και άκου το καλά! Ξεφύγησε στο σύστημα ακόμα μια φορά! Άκου αρχηγέ και άκου το καλά! Ξεφύγησε στο σύστημα ακόμα μια φορά! Άκου αρχηγέ και άκου το καλά! Ξεφύγησε στο σύστημα ακόμα μια φορά! Άκου αρχηγέ και άκου το καλά! Καλησπέρα. Δυστυχώς μου ζητήθηκε να διαβάσω το μήνυμα του αρχηγού, του πατέρα μου, ο οποίος είναι έγκλειστος στο κελιά της τιμής. Μου ζητήθηκε επίσης να πω δύο λόγια για να καταλάβουν όλοι το τι περάσαμε τις τελευταίες εβδομάδες. Ήταν πρωί. Το τηλέφωνο μου χτύπησε ασυνήθιστα πολλές φορές. Το σηκώνω και ήταν ένας συναγωνιστής. Μου λέει, είναι αλήθεια, συλλάβαν τον πατέρα σου? Έντρομη, τρέχω στα γραφεία της Χρυσής Αυγής και το μαθαίνω. Ναι, έχουν βάλει χειροπέδες στο μοναδικό άνθρωπο που μπορεί να ελευθερώσει αυτή την πατρίδα. Άκου αρχηγέ και άκου το καλά! Ξεφύγησε στο σύστημα ακόμα μια φορά! Άκου αρχηγέ και άκου το καλά! Ξεφύγησε στο σύστημα ακόμα μια φορά! Άκου αρχηγέ και άκου το καλά! Ξεφύγησε στο σύστημα ακόμα μια φορά! Ούτε μια στιγμή δεν πέρασε από το μυαλό μου να δειλιάσω, ούτε να δακρύσω, ούτε να σκύψω το κεφάλι. Δεν με έμαθαν έτσι, με έμαθαν να είμαι περήφανη. Και γι' αυτό τον λόγο θα πω ακριβώς αυτό που είχα πει και σε αυτούς τους δημοσιογράφους που ερχόντουσαν με περίσσιο θράσος και μου λέγανε πώς νιώθετε μόλις είχαν συλλάβει τον πατέρα μου. Και θα πω,
Είμαι υπερήφανη για τον πατέρα μου. Ένα τιμή Χρυσή Αυγή! Ένα τιμή Χρυσή Αυγή! Ένα τιμή Χρυσή Αυγή! Ένα τιμή Δεν θα σας κουράσω με το να σας πω ότι οι διώξεις αυτές δεν είναι ποινικές αλλά πολιτικές. Είναι πολιτικοί κρατούμενοι. Ο καθένας από εμάς όμως ας αποτελέσει μια φωτιά που θα κάψει αυτό το σάπιο σύστημα. Θα ήθελα επίσης να σας πω, πριν αναγνώσω το μήνυμα του αρχηγού, ότι θα πρέπει ο καθένας από εσάς να αισθάνεται ιδιαίτερα υπερήφανος, ιδιαίτερα μοναδικός, γιατί δεν έσκυψε το κεφάλι όταν το κάνανε όλοι οι άλλοι. Θα ξεκινήσω λέγοντάς σας ότι είμαι ιδιαίτερα συγκινημένη που θα πρέπει να διαβάσω αυτό το μήνυμα, γιατί εκτός από αρχηγός της Χρυσής Αυγής, αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να αρνηθώ ότι είμαι και μία κόρη που στερείται παράνομα τον πατέρα της. Και τον στερείται γιατί πολύ απλά τον φοβούνται. Δεν έκλεψε, δεν βίασε, δεν ήταν έμπορος ναρκωτικών, ήταν Έλληνας εθνικιστής. Και αυτό δεν του το συγχωρεί το σύστημα. Ούτε βήμα πίσω στους συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Ξεκινάω. Μην τους φοβάστε, συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Από το κελί της φυλακής μου σφίγγω το χέρι καθενός και καθεμιάς από εσάς και βροντοφωνάζω με όλη τη δύναμη της ελεύθερης ψυχής μου. Μην τους φοβάστε, είναι ένα τίποτε. Ανθρωπάκια είναι, μοιραία και άβουλα. Άκου αρχηγέ και άκου το καλά! Ξεφτύλισες το σύστημα ακόμα μια φορά! Άκου αρχηγέ και άκου το καλά! Ξεφτύλισες το σύστημα ακόμα μια φορά! Άκου αρχηγέ και άκου το καλά! Ξεφτύλισες το σύστημα ακόμα μια φορά! Ανθρωπάκια είναι, μοιραία και άβουλα, που θα παραμερίσει ο παγερός και αδυσόπιτος αγέρας της ιστορίας που έρχεται. Έστησαν με χειροπέδες και μασκοφόρους ένα ολόκληρο σοου για τα αφεντικά τους των καναλιών με το βρώμικο χρήμα για να σας φοβήσουν. Αλλά τελικά δεν τους πέρασε. Ούτε εμείς σκύψαμε το κεφάλι, ούτε εσάς με τις εικόνες του φόβου που έδειξαν μπόρεσαν να σας λυγίσουν. Σήμερα, μετά από αυτή την τεράστια επιχείρηση πολιτικής τρομοκρατίας, οι χρυσαυγίτες και οι χρυσαυγίτισσες σε ολόκληρη τη χώρα είναι περισσότερο δυνατοί. Πιο πολύ αποφασισμένοι για να συνεχίσουν την τίμια μάχη για πατρίδα, πίστη, ελευθερία. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, από το κελί της φυλακής καλώ όλους και όλες σας να συνεχίσετε τον υπέροχο και σκληρό αγώνα μας. Αγώνα για μια νέα εθνικιστική Ελλάδα, χωρίς προδότες και διεφθαρμένους, για ένα λαό υπερήφανο και ελεύθερο και όχι για μια μάζα προσκυνημένη, για μια μάζα ραγιάδων. Προπαντός, μην τους φοβάστε. Είναι ένα τίποτε. Είναι μια αυταπάτη. Ένας γίγας με πύληνα πόδια. Ένας πύργος στην άμμο. Μια θλιβερή παρέα με κάποιους κακοπληρωμένους μισθοφόρους για όπλα τους. Πολεμήστε τους. Και η ώρα της δικαίωσης, η ώρα της αμήλικτης νέμεσης θα έλθει. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, εχθές ήλθε στις φυλακές του Κορυδαλού, όπου βρισκόμαστε αιχμάλωτοι της ψευτοδημοκρατίας τους, μια επιστολή από το Άγιον Όρος, μαζί με μια εικόνα του Αγίου Γεωργίου, που είναι ο δρακοφωνιάς Άγιος του Έθνους, ο των αιχμαλώτων ελευθερωτής.
Από την επιστολή αυτή σας παραθέτω τα παρακάτω λόγια και με αυτά τελειώνω. Άγιον Όρος, την 15η Οκτωβρίου του Σωτηρίου έτους 2013. Παιδιά μου, ο αγώνας σας είναι δίκαιος απέναντι στις ορδές των ανθελήνων, των προδοτών και των φαύλων και καιροσκόπων της νέας τάξης πραγμάτων. Παιδιά μας, ο Κύριος, η Παναγία μας και ο Άι Γιώργης να σας δίνουν δύναμη στον αγώνα σας για μια Ελλάδα ελεύθερη. Ούτε βήμα πίσω. Νικόλαος Μιχαλολιάκος. Έλληνες και Ελληνίδες, αγωνιστές και αγωνίστριες της Χρυσής Αυγής, θα κλείσουμε και αυτή τη μεγαλειώδη συγκέντρωση διαμαρτυρίας ως ήθιστε. Σε στάση προσοχής θα απαγγείλουμε όλοι μαζί η μέρα μεγάλη σήμερα του Αγίου Δημητρίου, προπαραμονή της Εθνικής Επετείου της 28 Οκτωβρίου, τον εθνικό μας ύμνο. Οι αγωνιστές, προσοχή! Εθνικός ύμνος. Από την όψη τους Αγίου Διανέλη, σε γνωρίζω από την όψη που μετάνε κάνει γη. Απ' τα κόκκαλα τα μέλη, των Ελλήνων τα ιερά, και στα πρώτα αγριωμένη και ελευθεριά, και στα πρώτα αγριωμένη. Συνεχίζουμε, συναγωνιστές, τον ύμνο της απελευθέρωσης, τον ύμνο της Χρυσής Αυγής. Παρακαλούμε ψηλά οι σημαίες, όλοι σε στάση προσοχής.